Άλλο, εκεί. Έλα. Λίγο εκεί. Από τι το τιμόνι, όπως το έχεις το τιμόνι. Η Παναγιώτη, η ρόδα το από εδώ. Γι' αυτό το λέω. Μην το πάρει πίσω. Τώρα ήρθε καλά. Όχι, ρε παιδιά, δεν είναι νομίζω κοκτέιλ. Παιδί μου, για να μην χτυπήσει τα μάξι. Σιγά. Καλά, Έλα, πάμε λίγο, έχεις άλλη μία εδώ. Έλα, όπως είσαι. Πάτησέ την, λίγο πίσω και... Κλείσε παράθυρα. Πάρε φώνα και έλα. Είναι πέτρα τώρα και του γλιστράει εκεί πέρα. Δεν είναι ότι είναι δύσκολο, είναι ότι θα Κάνει κλείσει τα μάτια από το τιμόνι όλο δεξιά και βγάζει το πάρε φώνα εκεί.